Την Κυριακή έχουμε τα δύο ντέρμπι που θα κερδίσει ο Ολυμπιακός. Yes. 6,5 ώρα στο ποδόσφαιρο, 1-2-0 με σκορ. 2-0 για τον Ολυμπιακό στο 55. Με μυτιά εννοείς? Όχι ο Μήτρογλου. Ο Μήτρογλου. Ο Αβραάμ Παπαδόπουλος είπα. Εγώ θέλω το Μήτρογλου με μυτιά. Θα σκάσει την μπάλα μας. Έχουμε κι άλλες, δεν πειράζει. Κεφαλιά του Μέλμπεργκ, το γυριστό. Από κοντά 1-0. 1-0 για τον Ολυμπιακό. Κοιτάξτε ο Κώστας Μήτρογλου που βρέθηκε στο ιδά. Καλώς αυτά. Κάνει τη σέντρα έξυπνα. Ο Μήτρογλου 2-0. 2-0 από τον Κώστα Μήτρογλου με ένα καταπληκτικό. Και στο μπάσκετ βέβαια η εύκολη νίκη του Ολυμπιακού στο ΣΕΦ 87-71. Το σταμάτημα από τον Τσίλδρες. Τελειώνει το μάτς. Ο Ολυμπιακός είναι νικητής με 87-76. Μ' αρέσουν οι προβλέψεις, ευτυχώς θα σε γράψω για να τα... Ολυμπιακέ, ομάδα, ομαδάρα.